526 του κυρίου Νίκη Τιάδη Γεωργίου προς τον Υπουργό Απασχόλησης και Κοινωνικής Προστασίας. Η ερώτηση του κυρίου συναδέλφου έχει ως εξής. Στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ 2007-2013, το Υπουργείο σας προκήρυξε πρόγραμμα, το απευθύνεται στον Υπουργό προφανώς, προκήρυξε πρόγραμμα κατάρτισης ανέργων στον τομέα του τουρισμού. Το συνολικό ποσό που θα διατεθεί σε όλη την Ελλάδα ανέρχεται στα 43.390.000 ευρώ, εκ των οποίων μόνο 190.000 ευρώ, δηλαδή μόλις το 0,42%, προβλέπεται να δοθούν για την κατάρτιση ανέργων στην περιφέρεια του Νοτίου Αιγαίου, Δωδεκάνησος και Κυκλάδες. Δηλαδή ποσό που αντιστοιχεί στην κατάρτιση 15 ανέργων επί συνόλου 3.600 περίπου που θα καλύψει το πρόγραμμα. Προφανώς αγνοείται τη συμβολή της Δωδεκανήσου και των Κυκλάδων στην εθνική μας οικονομία λόγω τουρισμού. Ότι η Ρόδος αναδείχθηκε ως κορυφαίος τουριστικός προορισμός στην Ευρώπη και ο πέμπτος σε ολόκληρο τον κόσμο. Ότι η Σαντορίνη έχει αναδειχθεί από τους Σκανδιναβούς ως το μορφότερο νησί της Ελλάδας και ότι στην ίδια περιφέρεια βρίσκονται η Μύκονος, η Κos, η Σύρος και τα άλλα νησιά στολίδια του Νοτιού Αιγαίου. Είναι προφανές ότι η κατανομή του ποσού κατά περιφέρεια έγινε αποσπασματικός χωρίς να προηγηθεί μελέτη. Δεν λήφθηκαν υπόψη στατιστικά στοιχεία και δεν συνδέεται με κάποιο ολοκληρωμένο σχέδιο για την αντιμετώπιση της κρίσης στον τουρισμό, αλλά με την εξυπηρέτηση ημετέρων και συγκεκριμένων συμφερόντων, προκαλώντας εύλογα ερωτηματικά αν προηγήθηκε συνεργασία με το Υπουργείο Τουριστικής Ανάπτυξης και αν αυτό συμφώνησε με την πρόταση. Επειδή η κυβερνητική πολιτική για τον τουρισμό οφείλει μεταξύ άλλων να αντιμετωπίσει και τη μεγάλη κρίση που βρίσκεται στο κατόφλι, κυρίως των μεγάλων τουριστικών προορισμών, τους οποίους χτυπάει πρώτους η ανεργία στον κλάδο, ερωτάστε. Προτίθεστε να επαναπροκηρύξετε το πρόγραμμα κατάρτισης αφού μελετηθούν οι πραγματικές συνθήκες και ανάγκες έτσι ώστε να ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Θα διαθέσετε ειδικώς για τη Δωδεκάνησο και τις Κυκλάδες ποσό ανάλογο της σημαντικότητας τουριστικής του δραστηριότητας, της συμβολής του στην εθνική οικονομία και των αναγκών που υπάρχουν εκεί. Ο Υπουργός κ. Κοντογιάννης έχει το λόγο για 3 λεπτά. Κύριε συνάδελφε, όπως γνωρίζετε, οι 13 διοικητικές περιφέρειες της χώρας χωρίζονται στις 8 που περιλαμβάνονται στο πρόγραμμα συνοχής και έχουν ελεύθερο προϋπολογισμό και στις υπόλοιπες που έχουν πλαφόν. Στο πλαίσιο αυτό εκπονήθηκε ένα σχέδιο, ένα αρχικό σχέδιο προκήρυξης για πρόγραμμα κατάρτισης για τον τουρισμό, συνυπολογίζοντας την προστιθέμενη αξία που προκύπτει για τον εν λόγω κλάδο και τις επιχειρήσεις του. Μάλιστα, σε μια πρωτοφανή δημοκρατική διαδικασία, το σχέδιο αυτό αναρτήθηκε στο διαδίκτυο, έχοντας ως στόχο να εισπράξουμε απόψεις, ακόμα και αντιδράσεις, τις οποίες έχουμε φυσικά σκοπό να λάβουμε υπόψη μας. Η τελική προκήρυξη του προγράμματος θα γίνει πιθανότατα εντός της προσεχούς εβδομάδας και θα έχει λάβει υπόψη τις προτάσεις που εν τω μεταξύ έχουν διατυπωθεί. Με την ευκαιρία επισημαίνω ότι μεικτά προγράμματα που περιλαμβάνουν κατάρτιση και πρακτική σε εταιρείες οι οποίες υποχρεώνονται να προσλαμβάνουν τουλάχιστον το 30% των καταρτισμένων για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, αναπτύσσονται διαρκώς από το Υπουργείο Απασχόλησης και Κοινωνικής Προστασίας. Με αναδόχους στα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης αναπτύσσονται προγράμματα για 7.000 άτομα στον τεχνικό κλάδο ύψους 90 εκατομμύριων ευρώ, 3.500 άτομα στον τομέα του τουρισμού ύψους 50 εκατομμυρίων ευρώ, 7.000 άτομα στα λεγόμενα πράσινα επαγγέλματα, δηλαδή σε εκείνα που έχουν σχέση με την προστασία του περιβάλλοντος, ύψους 100 εκατομμυρίων ευρώ. Δηλαδή, σε 17.500 ανέργους θα δοθεί η δυνατότητα να αποκτήσουν κατάρτιση, να πληρώνονται κατά τη διάρκεια της, ενώ στο 30% εξ αυτών θα δοθεί η δυνατότητα να προσληφθούν και για 70 ημερομίσθια τουλάχιστον. Μέσα από τα συγκεκριμένα προγράμματα προσπαθούμε να βοηθήσουμε την οικονομία σε ευαίσθητους τομείς που αναμένεται να πλήξει η παγκόσμια οικονομική κρίση, ενώ δρώντας πρωτοποριακά δημιουργούμε στελέχη που θα μπορέσουν να αντλήσουν από το μεγαλύτερο κοίτασμα απασχόλησης που είναι η λεγόμενη πράσινη οικονομία. Αποτέλεσμα των ανωτέρων είναι αφενός η αύξηση της κερδοφορίας των επιχειρήσεων λόγω της τελέχωσής τους με εξειδικευμένο προσωπικό, αφετέρου η άνοδος της κοινωνικής ευημερίας του συνόλου των απασχολουμένων μέσα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Θέλω να σας διαβεβαιώσω, κύριε συνάδελφε, ότι το Υπουργείο Απασχόλησης και Κοινωνικής Προστασίας θα συνεχίσει το έργο του στην προκήρυξη προγραμμάτων κατάρτισης, λαμβάνοντας υπόψη τα προβλήματα, τις ιδιαιτερότητες και τις ανάγκες κάθε περιοχής, φυσικά εννοείται και της δικής σας. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε και εμείς. Το λόγο έχει ο κύριος Κιτιάδης για 2 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε συνάδελφε, καταρχήν, η αυτονόητη διαδικασία του δημοκρατικού διαλόγου και της διαβούλευσης απορώ γιατί πρέπει να χαρακτηρίζεται πρωτοφανής διαδικασία. Έτσι πρέπει να κάνουμε με κάθε πρόγραμμα. Γιατί είναι πρωτοφανές αυτό. Και έχει ξαναγίνει και έτσι πρέπει να γίνεται και να μην το θεωρούμε κάτι μεγάλο. Είναι αυτό που πρέπει πια να κάνουμε διαρκώς, να συζητάμε, να διαβουλευόμαστε για να ξέρουμε πώς προχωράμε. Η εντύπωση που μου δώσατε είναι ότι δεν μου απαντήσατε σε κανένα από τα ερωτήματα που τίθενται με την επερώτηση που κατέθεσα. Καταρχήν, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αυτή που χαράζει μεν την στρατηγική, αλλά το κράτος μέλος, κάθε κράτος μέλος, έχει την ευθύνη για την υλοποίηση, για τον τρόπο που θα γίνει η κατανομή. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι έγινε μια κατανομή, η οποία δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα. Όταν δηλαδή με τον συνάδελφό μου, τον κύριο Ρήγα, είδαμε τι ακριβώς κατανομή γίνεται από τις Κυκλάδες, ο κύριος Ρήγας, μείναμε εμβρόντιτοι. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι έρχεστε και στην περιοχή που συμβάλλει κατά 30% περίπου στον τουρισμό, στην περιοχή που είναι η πρώτη, γιατί ξεπερνάει και την Κρήτη ολόκληρο το Νότιο Αιγαίο, στον τουρισμό δεν δίνεται ούτε καν το 0,5% αυτού του προγράμματος. Δηλαδή, λες και υπήρχε κάποια εχθρική στάση και τι να πω τώρα, να μην διατηρούμε και κάποια εθνική ευαισθησία με ό,τι γίνεται τον τελευταίο καιρό. Θέλετε να σας πω παραδείγματα. Στην Κάλυμνο, ένα νησί μόνο, η ανεργία ξεπερνάει το 20%. Το 20%. Ξέρετε πόσοι άνεργοι θα καταρτιστούν με βάση το πρόγραμμά σας? Ούτε μισός. Ούτε μισός. Αν έρθει δηλαδή μια επιχείρηση από την Κάλυμνο και ζητήσει να ενταχθεί στο πρόγραμμα, της πείτε πάρε μισό άνεργο και με αυτόν θα προχωρήσεις. Θέλετε να δείτε την ανεργία στην Άνδρο και στην Άξο? Πλησιάζει το 12%. Τι παίρνουν αυτοί οι άνθρωποι? Ψίχουλα, 15 άτομα για ολόκληρο το Νότιο Αιγαίο. Και να σας δώσω ορισμένα στοιχεία από αυτά που περιέχει το ίδιο το πρόγραμμα όπως αναρτήθηκε. Η Κεντρική Μακεδονία 41 φορές περισσότερο από ότι το Νότιο Αιγαίο. Όταν η Κεντρική Μακεδονία έχει τη Χαλκιδική, που είναι μια αναπτυγμένη περιοχή. Η Αττική, προσέχτε, 50 φορές περισσότερο από το Νότιο Αιγαίο. Και τι έχει η Αττική? 60.000 κλίνες. Το Νότιο Αιγαίο έχει 300.000 κλίνες και παραπάνω. Αναρωτιέμαι δηλαδή. Και αν θέλετε να δούμε και όπως ακριβώς το αναλύσατε σε σχέση με τις κατηγορίες, η στερεά Ελλάδα είναι στην ίδια κατηγορία με το Νότιο Αιγαίο. Στη στερεά Ελλάδα, λοιπόν, που έχει το 1/4 των κλινών, δίνεται 9 φορές περισσότερο από το Νότιο Αιγαίο. Ποια δικαιολογία υπάρχει για τη στερεά Ελλάδα, που σας λέω ότι είναι ακριβώς την ίδια κατηγορία με βάση το δικό σας πρόγραμμα? Κοιτάξτε να δείτε, κύριε συνάδελφε, εγώ ζητάω, το Νότιο Αιγαίο ζητάει να γίνει μια επαναπροκήρυξη. Σε κάθε περίπτωση, αφού δεν έχουν ακόμα ολοκληρωθεί τα αποτελέσματα και δεν έχει γίνει η τελική κατανομή, δεν μπορείτε να αγνοείτε περιοχές. Ο τουρισμός πλήττεται αυτή τη στιγμή και θα πληγεί περισσότερο. Δεν μπορείτε να αγνοείτε τις περιοχές που θα πληγούν πρώτες. Γιατί οι μεγάλες περιοχές είναι αυτές που θα πληγούν πρώτες. Εγώ ζητάω να γίνει επαναπροκήρυξη, ζητάω σε κάθε περίπτωση, αν δεν υπάρξει επαναπροκήρυξη, να το δείτε το θέμα, να αλλάξετε τα δεδομένα, να δώσετε περισσότερα, γιατί δεν μπορεί, εν πάση περιπτώσει, τα 45 εκατομμύρια η Δωδεκάνησος και το Νότιο Αιγαίο, οι Κυκλάδες, να παίρνουν 190.000 ευρώ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Υπουργέ, 2 λεπτά. Κύριε συνάδελφε, σαφέστατα αναγνωρίζουμε τη συμβολή της Δωδεκανήσου στην τοπική οικονομία, στην ελληνική οικονομία. Αλλά θέλω να σας επαναλάβω ότι δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας για την περιοχή σας και να σας υπενθυμίσω πιο αναλυτικά τα εξής. 31 Δεκεμβρίου 2008 αναρτήθηκε στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Απασχόλησης και Κοινωνικής Προστασίας για δημόσια διαβούλευση μέχρι τις 12 Ιανουαρίου 2009 αρχικό σχέδιο προκήρυξης πράξεων με τίτλο «Κατάρτιση ανέργων σε επιστοποιημένα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης με υποχρεωτική επασχόληση σε θέσεις συναφείς με θέματα τουρισμού στις 2 περιφέρειες σταδιακής εισόδου, στερεά Ελλάδα και Νότιο Αιγαίο». Σε κάθε περίπτωση, η κατανομή του προϋπολογισμού 1.851.197 ευρώ είναι εντελώς ενδεικτική. Αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσουμε. Και θα διαμορφωθεί στο τελικό στάδιο προκήρυξης, το οποίο θα ανακοινωθεί προσεχώς, ίσως την προσεχή εβδομάδα. Οι όποιες επισημάνσεις και παρατηρήσεις που έγιναν από τους εμπλεκόμενους φορείς, σας διαβεβαιώ ότι θα εξεταστούν και θα ενσωματωθούν στο τελικό κείμενο, στο κείμενο μάλλον της τελικής προκήρυξης. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε και εμείς. Προχωρούμε στην ερώτηση με αριθμό 425 της επίκαιρη ερώτηση της βουλευτού του Κομμουνιστικού